την εξής παραβολή. Κάποτε είχε πιάσει φωτιά σε ένα δάσος. Όλα τα ζώα και που ήταν μέσα στο δάσος συνέχιζαν να τρώνε αδιάφορα. Συνέχισαν το φαΐ τους να τρώνε αδιάφορα. Ένα μικρό πουλί προσπαθούσε από το κοντινό ποτάμι με το ράμφος του να σβήσει τη φωτιά. Έτσι. Το μικρό το πουλάκι. Ένα μικρό πουλάκι. Και του λέγαν τα άλλα ζώα, του λέγαν τι κάνεις εκεί, περιμένεις να σβήσεις εσύ τη φωτιά? Και τι απάντησε το πουλί? Όχι, δεν περιμένω να σβήσω φωτιά, αλλά δεν μπορώ να μένω. Δεν μπορώ να μείνω αδιάφορο, αδρανές και άπραγο. Εγώ τώρα περιμένω να αλλάξει ο κόσμος 30 χρόνια, 35 χρόνια που αγωνίζουμε και τους λέω άνθρωποι που έχουν σωθεί και τους λες έλα εδώ να κάνεις να πεις την εμπειρία σου και δεν έρχονται. Δυστυχώς δεν περιμένω, αλλά δεν έχω άλλη επιλογή. Και όπως είπε και το πουλί, δεν μπορώ να μείνω. Αυτό είναι σημαντικό για όλους μας μήνυμα. Αδιάφορος. Είναι σημαντικό μήνυμα αυτό. Δεν μπορώ να μείνω αδιάφορο, αδρανές και άπραγο. Έτσι είπε το πουλί. Έτσι όμως τη στιγμή εκείνη ξύπνησε το φιλότιμο ενός ελέφαντα, ενεργοποίησε ένα μεγάλο ζώο, έναν μεγάλο ελέφαντα, ο οποίος ήταν και αυτός μέσα στο δάσος, αλλά κοιμόταν αμέλουνος. Αλλά αφού είδε αυτή την... άκουσε το κέντρισμα, είδε αυτό το μήνυμα. Λοιπόν, έτρεξε ο ελέφαντας και έζησε τη φωτιά. Στην πραγματικότητα τη φωτιά δεν την έζησε ο ελέφαντος, την έζησε το πουλί. Το πουλάκι αυτό με το παράδειγμα που έδωσε. Και λέω αυτή την παραβολή, είπα αυτή την παραβολή για να ενεργοποιηθούμε όλοι μας, να περάσουμε από την αδιαφορία στην αδράνεια. Γιατί? Για να ξυπνήσουμε τον ελέφαντα, το λαό. Να ξυπνήσουμε το λαό που σήμερα κοιμάται σε ένα ύπνο εφιαλτικό. Να ξυπνήσει ο λαός για να ενεργήσουμε όλοι μαζί και να σωθούμε. Όλοι μας έχουμε τεράστιες δυνατότητες μέσα μας. Τεράστιες δυνατότητες έχουμε. Έχουμε τεράστιες δυνατότητες και η αλήθεια ελευθερώνει. Η γνώση σώζει και η αλήθεια είναι αυτή που βλέπετε στην εικόνα. Τι βλέπουμε? Για να δούμε την εικόνα, να πούμε και δύο κουβέντες για την εικόνα. Τι βλέπουμε στην εικόνα? Βλέπουμε ένα μάγειρα να ψήνει ένα αρνί. Και κάτω από το μάγειρα βλέπουμε ένα αρνί να ψήνει έναν άνθρωπο. Αυτή είναι η αλήθεια. Ό,τι δίνουμε, παίρνουμε. Και εμείς για να μην συμμετάσχουμε σε αυτή την τραγωδία, και όσοι έχετε ψυχή και όσοι έχετε αισθήματα και όσοι έχετε λογική, πρέπει να αρνηθείτε αυτή την μετάλλαξη, αυτή τη δυστυχία. Γιατί όλα εδώ πληρώνονται. Και να έρθετε στη γιορτή που ετοιμάζουμε το Πάσχα, στο Μαρκόπουλο Οροπού, ετοιμάζουμε μια μεγάλη γιορτή, να γιορτάσουμε μαζί ένα αληθινό Πάσχα αγάπης. Και επειδή αυτή η εκπομπή θα επαναληφθεί, για τους φίλους που δεν θα προλάβουν, δεν θα μπορέσουν να δώσουμε κάποιο τηλέφωνο, να γράψουμε και το τηλέφωνο του Οροπού που μπορούν να πάρουν οι φίλοι μας, να πάρουν πληροφορίες. 22 950 90.000 είναι το τηλέφωνο του Οροπού. Και το τηλέφωνο της εκπομπής και που μπορείτε και από εδώ να πάρετε πληροφορίες για αυτή τη γιορτή, γιατί δυστυχώς μέσα από μια επικοινωνία τηλεοπτική δεν μπορούμε να δώσουμε όλες τις πληροφορίες. Μπορεί να έχετε 1000 ερωτήσεις να κάνετε, να μας πάρετε τηλέφωνο να σας δώσουμε κάθε απορία που έχετε. Είναι κάποιος στη γραμμή, να ακούσουμε τη γραμμή που ναι, δεν βλέπω όμως αυτή η επιγραφή, δεν ξέρω εδώ, τη βλέπω λίγο με συνεφιασμένη που λέει τηλέφωνο εκπομπής. Δεν ξέρω αν και εκεί φαίνεται το ίδιο. Εδώ τουλάχιστον την τηλεόραση που βλέπω εγώ, τη βλέπω λίγο συνεφιασμένη. Κυριακή. Δεν φαίνεται τόσο καθαρή εδώ, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Εδώ σε μένα, δεν ξέρω οι φίλοι τηλεθεατές πώς τη βλέπουν. Αν τη βλέπουν έτσι, όχι που λέει τηλέφωνο εκπομπής, φαίνεται, ναι, φαίνεται λίγο... Έχουμε γραμμή. Ναι, όμως έχουμε μια γραμμή, να ακούσουμε τη γραμμή και συνεχίζουμε. Ναι, γεια σας. Απόψε είναι συνεφιασμένη η ψυχή μας και η ψυχή μας είναι συνεφιασμένη γιατί συμπονάμε αυτό το μεγάλο μαρτύριο που υπέμεινε
εκείνος που μας αγάπησε, εκείνος που αποφάσισε να έρθει κοντά να ζήσει μαζί μας, και εμείς οι άνθρωποι, ιδενός εξαιρουμένου, και εκείνης της εποχής, αλλά και της σημερινής εποχής οι άνθρωποι, αποφασίσαμε να χύσουμε το αίμα της αγάπης του, να τον τυραννίσουμε, να τον σταυρώσουμε, να τον θανατώσουμε. Και όταν βλέπω αυτό το βελιστήριο εκεί που έχετε με τον άνθρωπο επάνω στη σούβλα, μου θυμίζει το μαρτύριο του Ιησού Χριστού επάνω στο σταυρό. Πραγματικά, ο σταυρός είναι μια όρθια σούβλα. Και πάνω σε αυτή τη σούβλα είναι ο δίκαιος, ο άκακος, ο αγαθός, εκείνος που ήρθε για την αγάπη να μας διδάξει πώς να ζήσουμε τη ζωή μας έτσι ώστε η ψυχή μας να εξαγνιστεί και να γίνει καθαρή. Και ανταυτού λοιπόν εμείς θελήσαμε να τον θανατώσουμε, μηδενός εξαιρουμένου. Και εμείς οι σημερινοί άνθρωποι το ίδιο κάνουν. Τηλέφωνο εκπομπής να βάλουμε, όχι πληροφορίες. Ναι. Βεβαίως έχουμε ζήσει από τους γείτονές μας, τους συμμάχους μας, και έναν άλλο θάνατο έτσι με οβελισμό του Αθανασίου Διάκου, που είναι στις 24 Απριλίου, η επέτειος του σουβλίσματος του Αθανασίου Διάκου. Να μην το ξεχάσουμε, ιδιαίτερα ο Κολοκοτρώνης που είναι δίπλα σου και ασχολείται με τα εθνικά θέματα της Επαναστάσεως. Πρέπει εκείνη την ημέρα το σημείο στις 24 Απριλίου, διότι ένας άνθρωπος σουβλίστηκε όπως το αρνί μεθαύριο το σουβλίζουν εδώ και πολλές χιλιάδες χρόνια. Για την πίστη και της πατρίδος στην ελευθερία. Ακριβώς. Το αρνάκι λοιπόν το καημένο το οποίο το σουβλίζουν το Πάσχα είναι η γιορτή αυτή της εξόδου των Εβραίων από την Αίγυπτο. Και εκείνοι οι άνθρωποι λοιπόν που σωθήκαν από τη σκλαβιά της Αιγύπτου, τα μόνα περιουσιακά στοιχεία που είχαν κοντά τους ήταν μερικά κοτόπουλα και μερικά πρόβατα. Και θέλησαν να γιορτάσουν αυτή την επέτειο κάθε χρόνο, τρώγοντας αυγά από τα κοτόπουλα και σουβλίζοντας αρνιά από τα αρνιά τα που είχαν μαζί τους. Αυτό το έθιμο λοιπόν πέρασε και στην ελληνική πασχαλιάτικη λατρεία, και αντί να λατρεύουμε την Ανάσταση της ψυχής μας, την Ανάσταση του πνεύματός μας, λατρεύουμε το τραπέζι που έχει πάνω στο θυσιαστήριο έναν αθώο πλάσμα που είναι ταρνάκι. Γι' αυτό λοιπόν ήθελα να πω στους φίλους μας, αν καταλαβαίνουν σήμερα που είναι μεγάλη μέρα με τα 12 Ευαγγέλια της Σταυρώσεως, το δράμα του Θεανθρώπου, να σταματήσουμε να σταυρώνουμε οποιαδήποτε άλλη άκακη ψυχή, άκακη ύπαρξη, γιατί όλα τα πλάσματα τα έφτιαξε για να συνυπάρχουν για τη δόξα του Θεού, του ονόματος του Θεού. Εύχομαι λοιπόν σήμερα που πληροφορήθηκα το θάνατο της Νίδρας, της κοπέλας που μας έκανε τις εκπομπές κάθε Σάββατο με την ποίηση, εύχομαι να αναπαυθεί η ψυχή της και να πούμε και στους φίλους μας, ξεχάστε αυτή την μανία που έχουμε, αυτό είναι δικό μου, αυτό μου ανήκει, το σώμα είναι δικό μου, ο εγωισμός είναι δικός μου. Το σώμα είναι εκείνο που μας δανείζει η φύση για να εξευγενήσουμε την ψυχή μας. Το τρέφουμε από τη φύση. Το σώμα ανήκει στη φύση, δεν ανήκει σε εμάς. Σταματήστε λοιπόν να κυνηγάτε ο ένας άνθρωπος τον άλλο άνθρωπο και να διεκδικείτε περιουσίες και αγαθά και να αφαιρείτε με βία ο ένας από τον άλλον περιουσίες. Σκεφτείτε ένα πράγμα, ότι δεν έχουμε τίποτα, γεννιόμαστε χωρίς τίποτα, φεύγουμε χωρίς τίποτα και κατά τη διάρκεια της ζωής μας αυτό το σαρκείο μας, το σώμα μας, αν η φύση δεν μας δώσει την τροφή, δεν μπορούμε να το συντηρήσουμε από μόνοι μας. Είναι αδύνατο. Άρα λοιπόν σεβαστείτε τη φύση και αυτό το σώμα που έχουμε της ανήκει. Πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε όλα τα δώρα του Θεού για να εξευγενιστούμε και να γίνουμε χρήσιμες ψυχές, χρήσιμοι άνθρωποι με αλφα κεφαλαίο, να δούμε Θεού πρόσωπο. Χρόνια πολλά. Εύχομαι καλή Ανάσταση. Ευχαριστούμε για τα αναστάσιμα μηνύματα. Ευχαριστούμε πολύ.
Και ήθελα να προσθέσω σε όλα αυτά που μας είπε ο φίλος μας, ο Έλληνας, ο